Μετά θα γυρίσετε πίσω Ηράκλειο για να φύγετε, ναι. Όχι, κατευθείαν θα φύγουμε. Πού είναι ο Γιάννης, Δεν είναι εδώ. Δεν τον βλέπω. Ευτυχώς έχει δίχτυα μέχρι ψηλά. Δυνατός σου ήταν λίγο ψηλά. Εκτός αν είναι εκείνος με το μπλε, όχι νάρε, με το σορτσάκι είναι και την μπλε. Και το μπλε, νάτος εκεί. Έλα το νούμερο 1. Δεν γράφει νούμερο, ρε. Δεν γράφει νούμερο. Όχι, κατάλαβες ποιος. Ναι, ρε, νάτος, ναι. Δεν ξέρω να κάνω και περιγραφές ποδοσφαίρου, ρε παιδί μου. Έλα, να το, όπα. Έλα, να, ο παίκτης. Έλα. Καλά, πω, περίμενε τώρα εδώ. Νάτος, έλα, όπα. Έλα. Πού είναι ο Βασιλάκης? Ο Βασιλάκης άφησε την μπάλα, του φύγε η μπάλα. Νάτος ο παίκτης ο καλός, νάτος. Παραλίγο γκολ. Βρίζει, παιδιά, βρίζει, παιδιά, πρώτη φορά τον ακούω να βρίζει. Νάτα, εδώ, νάτος. Εντάξει. Δημήτρης και άσχετος από το ποδόσφαιρο. Δεν ξέρω, ρε, εσύ τι να κάνω. Νάτο, πάσα εδώ. Ωραία, νάτος. Όπα, το νούμερο 1 περιμένει εκεί για γκολ. Έλα. Τρικλοποδιές. Χαμό. Έκλεψε την μπάλα, ωραία. Νάτο. Όχι. Καλά, μόνο ένας παίκτης φοράει μπουφάν. Όλοι είναι με κοντομάνικα. Ένας φοράει μπουφάν. Ποιος είναι αυτός με το μπουφάν? Το κοινό. Αυτό γκολ.